You know Johnny? Who's Johnny? J-O-N-I, Johnny. Oh, that guy. Yeah. Well, damn. Όταν κάποιος σε ρωτάει για ποιο είναι το αγαπημένο σου παιχνίδι, ίσως να είναι δύσκολο να διαλέξεις. Γιατί από την άλλη σ' αρέσει ένα game, αλλά από την άλλη σ' αρέσει και ένα άλλο game και δεν ξέρεις ποιο αξίζει την πρωτιά στη λίστα σου. Πάντως, για μένα προσωπικά, αυτό δεν ήταν ποτέ πρόβλημα. Γιατί όταν εμένα με ρωτάνε για το αγαπημένο μου παιχνίδι, τότε απευθείας σκέφτομαι το Cuphead. Το development του Cuphead ξεκίνησε το 2010 από τα αδέρφια Montefiore που ήθελαν από μικροί να φτιάξουν ένα video game μαζί. Όταν ήταν μικροί, έβλεπαν πάρα πολλά cartoons του 1900, οπότε ήθελαν να κάνουν κάτι παρόμοιο για το video game τους. Fast forward 7 χρόνια αργότερα και boom! Cuphead βγαίνει στις 29 Σεπτεμβρίου του 2017 για πρώτη φορά για PC και Xbox. Και όλοι οι μεγάλοι content αρχίζουν να παίζουν το game. Το Cuphead έγινε τεράστια επιτυχία για το πανέμορφο animation του, την εξαιρετική μουσική του και το εξαιρετικό game design. Ισχύουν όμως όλα αυτά τα κομπλιμέντα? Ναι. Ο Cuphead και ο Magman είναι δύο κούμπους που ζουν μαζί με τον Elder και τους ένα από τα νησιά Inkwell. Μια μέρα εδώ, παρόλο που ο Kettle τους είχε πει να μην πατήσουν το πόδι τους εκεί, πάνε να παίξουν. Όλα πάνε καλά και δίζουν συνεχώς μέχρι που έρχεται ο διάβολος και τους ανεβάζει την δυσκολία βάζοντας τους ένα στοίχημα. Αν τον κερδίζουν στον επόμενο τους γύρο, τότε το καζίνο και τα λεφτά του είναι δικά τους. Αλλά αν δεν τα καταφέρουν, τότε θα πάρει τις ψυχές τους. Και επειδή ο Cuphead είναι ίδιος και θα ρίσκεται τη ζωή του για οτιδήποτε, ρίχνει τα ζάρια και χάνει. Και τώρα ο μόνος τρόπος να μην πεθάνουν είναι να καταφέρουν να πάρουν τις ψυχές από διάφορους που το οποίο χρωστάνε στο διάολο. Αν και εντάξει, η ιστορία δεν παίζει ιδιαίτερο ρόλο, μιας και το παιχνίδι έχει να κάνει με, όπως είπα λοιπόν και πιο πριν, το game βασίζεται πιο πολύ στα μποσάκια παρά στην ιστορία του. Και τα μποσάκια είναι απλά πανέμορφα και επίσης έχουν μια ιδιαίτερη δυσκολία. Βέβαια και μετά όσο παίζεις γίνεται πιο εύκολα, αλλά αυτό είναι το γαμάτο. Γιατί όσο πιο πολύ παίζεις, τότε γίνεις ακόμα καλύτερος. Όλα τα μποσάκια έχουν πανέμορφο animation, μιας και ήταν όλα ζωγραφισμένα στο χέρι. Και αυτό που μου αρέσει πάρα πολύ στο game είναι ότι αντί να σε βάλει απευθείας σε ένα συγκεκριμένο μποσάκι, σε βάζει έναν κόσμο και σε λέει πήγαινε όπου θες. Θες να πας σε μποσάκι? Πήγαινε. Θες να πας να παίξεις κάποιο run level? Μπορείς να πας. Ή πολύ απλά μπορείς να ανακαλύψεις τα μυστικά που κρύβονται μέσα στο νησί. Όπως για παράδειγμα shortcuts και επίσης κρυμμένα coins. Αλλά πέρα από όλα αυτά τα πανέμορφα μποσάκια, το γαμάτο gameplay και τα ωραία animations, αν υπάρχει κάτι που κουβαλάει επίσης στο game, τότε αυτό είναι η μουσική του. Όπως λογικά όλοι σας, όπως και εγώ, λατρεύω τη μουσική. Και όταν η μουσική έχει ένα context από πίσω της, πιστεύω είναι πιο ευχάριστη. Γι' αυτό και μου αρέσουν τόσο πολύ τα gaming soundtracks. Και παρόλο που το Cuphead δεν έχει τραγούδια που το οποίο θα ήταν bangers, ξέρω εγώ, σε φάση να κάνεις gangbang όπως αυτά που ακούω εγώ. God motherfucking damn, μουσική είναι απλά γαμά. Αυτή η πανέμορφη μουσική σε συνδυασμό με τα υπέροχα animations, τα sound effects, τα πάντα είναι απλά τέλειο. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος να το περιγράψεις. Και ναι, αυτός είναι ο λόγος που το οποίο αγαπάω τόσο πολύ το Cuphead. Έχει υπέροχο combat, με πολύ ωραία μποσάκια, ωραία μουσική, ωραία animations και γενικά ωραία γραφικά. Αν επίσης υπάρχει και ένα DLC, ναι, είναι και αυτό πάρα πολύ καλό. Ίσως μια μέρα να κάνω και μια ανάλυση σε όλα τα μποσάκια. Αλλά για την ώρα, αυτό που έχω να πω είναι παίξτε το Cuphead, είναι πάρα πολύ διασκεδαστικό και παρόλο που το είχα ριτζάρεις αρκετά, πιστεύω αξίζει το χρόνο. Έχω μια φασέα που μ' αγαπάει, δεν έχω φραγκαλά, αυτή με κερνάει. Καμιά φορά κλαίω που με παρατάει, όμως πίσω γυρνάει όταν δεν έχει να φάει. Έχω μια φασέα που μ' αγαπάει, δεν έχω φραγκαλά, αυτή με κερνάει. Καμιά φορά κλαίω που με παρατάει, όμως πίσω γυρνάει όταν δεν έχει να φάει. Βγάζει το καβλί και με κοπανάει.